όλα τα αρχιμαριωρί, ο Φερετζές της έλειπε. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Αγγελική και είμαι αυτό που έλειπε από το ελληνικό YouTube. Θα βάλω κονσέρβα από πάνω για κρατήματα. Γενικά να ξεκινήσω με το disclaimer ότι το προσωπικό στυλ θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο να το βρεις. Θεωρώ ότι χρειάζεται να ξέρεις πάρα πολύ καλά τον εαυτό σου και να ψαχουλέψεις πολύ βαθιά μέσα στην ψυχή σου και στον εαυτό σου για να βρεις τι ακριβώς σου ταιριάζει. Παρά όλα αυτά, μέχρι να φτάσεις σε αυτό το σημείο, εννοείται ότι έχω να σου δώσω κάποια tips για να σε βοηθήσω και να σε βοηθήσω να νιώσεις πιο άνετα να φτάσεις σε αυτό το σημείο πιο συγκεκριμένα. Το γνωρίζω ότι όλα αυτά τα προβλήματα επίσης που αναφέρω σε αυτό το βίντεο είναι εντελώς ασήμαντα για αυτά που συμβαίνουν στον πλανήτη. Παρ' όλα αυτά, επειδή συμβαίνουν όλα αυτά στον πλανήτη και θα πάμε όλοι στο Δαφνί και δεν έχει αρκετά μεγάλες πτέρυγες, ας κάνουμε κάτι λίγο πιο ευχάριστο. Αυτό είναι το δεύτερο disclaimer της ημέρας. Ήρθα σήμερα εδώ να μιλήσουμε για μόδα και στυλ. Μαζί φέρνω τα qualifications μου σε περίπτωση που θέλετε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες για μένα. Αλλά μιας και έχω σπουδάσει λίγο μόδα. Τα τελευταία έχω φάει τα νιάτα μου στο marketing τα τελευταία οριακά 10 χρόνια. Και κατά κύριο λόγο σε brands που είναι στο fashion και beauty industry. Και επειδή έχουν δει πολλά τα ματάκια μου και θέλω να σας βοηθήσω να βρείτε το στυλ σας και να γίνετε στυλίστας του εαυτού σας με 8 απλά tip. Μπορεί να είναι και παραπάνω, αλλά θα είναι άλλο βίντεο. Σήμερα έχω ετοιμάσει 8 απλά tip, τα οποία είναι εύκολα, γρήγορα και απλά το μόνο που χρειάζεται είναι κάθε φορά που ψωνίζετε να το έχετε στο μυαλό σας. Και αυτός ο κόσμος είναι πιο εύκολος όταν έχετε να ετοιμαστείτε. Γιατί νομίζω δεν υπάρχει κοπέλα εκεί έξω. Κατά κύριο λόγο μιλάω από προσωπική εμπειρία, γι' αυτό αναφέρομαι στις κοπέλες. Επίσης, οι άντρες δεν μας ενδιαφέρεται και ιδιαίτερα. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι υπάρχει κοπέλα εκεί έξω να μην έχει πει τη φράση ότι δεν έχω τι να βάλω, ενώ κάθεται και κοιτάζει μια ντουλάπα η οποία φωνάζει βοήθεια. Γιατί δεν χωράει. Ασφικτή η ντουλάπα. Επίσης, σε περίπτωση που δεν το έχετε καταλάβει, θα το καταλάβει γιατί θα συνεχίσω να ανεβάζω βίντεο σε αυτό το κανάλι. Αλλά όταν ήμουν μικρή ήθελα να γίνω τηλεπαρουσιάστρια. Όχι στην ελληνική τηλεόραση, γιατί απεχθάνω με την ελληνική τηλεόραση, αλλά ήθελα να γίνω παρουσιάστρια. Αν ήταν να παρουσιάσω ένα πράγμα στην ελληνική τηλεόραση. Μισό λεπτάκι, αυτό είναι σοβαρό. ΕΡΤ και EBU, εάν με ακούς, προσφέρομαι να παρουσιάσω τη Eurovision. Αν ήταν ένα πράγμα που θα παρουσίαζα σε αυτή εδώ τη χώρα, την τηλεόραση αυτή εδώ τη χώρα, θα ήταν Eurovision. Προσφέρομαι. Εννοείται. Δεν θέλω να επηρεάσω τη θέση του κύριου Γιώργου Καπουτζίδη. Λατρεύουμε τον κύριο Γιώργο Καπουτζίδη. Παρ' όλα αυτά, προσφέρομαι. Θέλετε να με βάλετε backstage, θέλετε να με βάλετε σε το green room, θέλετε να με βάλετε σε μια γωνίτσα απλά να κάθομαι να λέω τον πόνο μου. Προσφέρομαι. ΕΡΤ, EBU, είμαι εδώ για σένα. Ας περάσουμε λοιπόν στο βίντεο, γιατί αν με πιάσει πολυλογία μου, δεν θα σταματήσω ποτέ και θα κάθεστε να μ' ακούτε να παραλυρώ καμιά ώρα άνετα. Σου έχω λοιπόν σήμερα 8 εύκολα tips για το πώς να γίνεις στυλίστας του εαυτού σου και ξεκινάμε με ένα που νομίζω όλες έχουμε κάνει. Εγώ προσωπικά το έχω κάνει πάρα πολλές φορές, δυστυχώς, και πρέπει να το μετριάσω. Έχω αρχίσει και βελτιώνομαι. Αυτά τα tips, να ξέρετε, είναι για σένα, είναι και για μένα. Έτσι, να τα λέμε και αυτά. Το παίζω εγώ υπεράνω, όλοι στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Tip νούμερο 1. Μην ψωνίζεις κάτι απλά και μόνο για ένα συγκεκριμένο event, ταξίδι ή το οτιδήποτε. Νομίζω είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο, ειδικά άνοιξη καλοκαίρι στην Ελλάδα, που αρχίζουν οι γάμοι και οι βαφτίσεις, να πηγαίνουμε και να παίρνουμε ένα φόρεμα για το συγκεκριμένο σκοπό. Ή να παίρνουμε συγκεκριμένα παπούτσια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν ψωνίζουμε κάτι να βεβαιωθούμε ότι μπορεί να φορεθεί παραπάνω από μια φορά. Ειδικά όταν μιλάμε για καλά ρούχα, όπως καλύτερα φορέματα, πιο επίσημα, καλύτερες τσάντες, όλα αυτά. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι ταιριάζει και με την υπόλοιπη ντουλάπα. Δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να πάρεις ένα φόρεμα από το οποίο θα το βάλεις μία φορά και μετά θα κάθεται να σε κοιτάσει στην κρεμάστρα, θα το κοιτάς πίσω, θα κοιτάζεστε, θα λέτε καλημέρα κάθε φορά που μπαίνεις στο δωμάτιό σου να ντυθείς και θα μείνει εκεί για καμιά δεκαετία μέχρι να αποφασίσεις ότι είτε θες να το χαρίσεις, είτε να το πουλήσεις, είτε να συνειδητοποιήσεις ότι δεν σου κάνει πια. Πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να βεβαιωνόμαστε κάθε φορά που ψωνίζουμε και έχουμε κάπου σημαντικά να πάμε ότι παίρνουμε κάτι το οποίο όντως φοριέται και όντως ταιριάζει στο στυλ μας και στην καθημερινότητα μας. Εννοείται ότι για κάτι πιο επίσημο, προφανώς δεν σου λέω ότι θα πάρεις την τουαλέτα και μετά θα τη βάλεις ένα άλλο μέρο στο γραφείο, αλλά τουλάχιστον είναι μια τουαλέτα που όντως θα τη βάλεις σε παραπάνω από έναν γάμο ή μια βάφτιση ή ένα βράδυ στα μπουζούκια. Tip νούμερο 2. Μην αγοράζεις και μην κρατάς ρούχα τα οποία δεν σου κάνουν. Σε αυτό είμαι πάρα πολύ καλή. Γενικά είμαι πάρα πολύ καλή στο declutter. Όταν σταματάει να μου κάνει κάτι, δεν το σκέφτομαι καν δεύτερη φορά. Γενικά πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι τα σώματά μας αλλάζουν. Μεγαλώνουμε, εξελισσόμαστε. Είναι απόλυτα φυσιολογικό
τα ρούχα από ένα σημείο και μετά μπορεί να μας κάνουν. Ή μπορεί πια να μας ταιριάζουν γενικότερα στο στυλ. Δηλαδή, τώρα, ας πούμε, άμα μου δείξετε τα στενά τα τζιν που φοράγα στο Λύκειο, θα βάλω τα κλάματα. Μου κάνουν, δεν μου κάνουν, θα βάλω τα κλάματα. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάτι σταματάει να μας κάνει, να το δωρίζουμε, να το χαρίζουμε σε κόσμο που μπορεί να του κάνει και το χρειάζεται. Ή ακόμη εννοείται ότι αν είναι κάτι από κάποιον οικομόδας, μπορείς και να το πουλήσεις vintage. Ή ακόμη και βεστιέρι. Υπάρχουν πάρα πολλά πλέον application και online site τα οποία ασχολούνται με τα second hand και μπορείς να κάνεις αγοραπολισίες μέσω αυτών. Οπότε και επίσης το ίδιο ισχύει και όταν αγοράζετε κάτι. Και πάλι επανέρχομαι στο γεγονός ότι κάθε σωματότυπος και κάθε σώμα είναι απόλυτα μοναδικό και ξεχωριστό. Κατά συνέπεια, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό όταν ψωνίζουμε από εταιρείες, κατά κύριο λόγο fast fashion, αλλά και γενικά εταιρείες που κάνουν mass produce τα ρούχα, έχουν πατρόν κονσέρβα. Είναι απόλυτα λογικό το medium το οποίο έχει βγει για να καλύψει όλα τα market. Γιατί σκεφτείτε ότι οι εταιρείες σαν το Zara, όταν παράγουν ρούχα, δεν παράγουν ρούχα για να καλύψουν μόνο τα Βαλκάνια. Παράγουν ρούχα για να καλύψουν όλη την Ευρώπη, να καλύψουν την Αμερική, να καλύψουν την Ασία. Σκεφτείτε φιλετικά και μόνο πόσο διαφορετικούς σωματότυπους έχουμε. Εδώ μέσα στην Ευρώπη και έχουμε τόσο διαφορετικά και καταλαβαίνεις πότε κάποιος είναι από τα Βαλκάνια και πότε κάποιος είναι από το Γαλλία, ας πούμε, για παράδειγμα. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό να μην ταιριάζουν όλα τα ρούχα σε όλους και να μην κάνουν όλα τα ρούχα σε όλους. Για παράδειγμα, μετά τον κορονοϊό, που το Zara γενικά έχει αλλάξει τον τρόπο που φτιάχνει τα ρούχα του και την ποιότητά του, δεν έχω βρει ένα παντελόνι που να μου ταιριάζει και να μου κάθεται καλά. Σε αντίθεση, ας πούμε, με το H&M που μπορώ να ψωνίσω παντελόνια με κλειστά τα μάτια. Και ξέρω στάνταρ το νούμερό μου και ξέρω ποιο θα μου κάνει ακριβώς και πώς θα κάθεται και δεν χρειάζεται καν να πάω από κοντά για να το δοκιμάσω στο δοκιμαστήριο. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό πάντα να έχετε στο νου σας ότι αυτό που παίρνετε πρέπει να σας κάνει και δεν υπάρχει λόγος να καταπιέζετε. Tip νούμερο 3. Να μην ψωνίζεις κάτι απλά και μόνο επειδή έχει καλή έκπτωση. Αυτό λίγο συνδέεται και με το νούμερο 1 που έλεγα πριν, ότι να μην παίρνεις κάτι για να το φοράς μόνο μία φορά. Ειδικά σε περίοδους εκπτώσεων, καλοκαίρι και Φεβρουάριο, πότε είναι οι χειμερινές, και προς το τέλος τους, που πάρα πολλά μαγαζιά τα βάζουν όλα 5,99. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πέσεις στην παγίδα του να ψωνίσεις άπειρα πράγματα τα οποία στην πραγματικότητα δεν είναι λειτουργικά για την καθημερινότητά σου και την ντουλάπα σου. Το έχω πάθει πάρα πολλές φορές, ειδικά με παπούτσια που μου αρέσουν. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα τακούνια. Παρ' όλα αυτά, στην καθημερινότητά μου και στη ζωή μου, δεν μπορώ να δικαιολογήσω το γεγονός ότι πέρσι το καλοκαίρι, ας πούμε, ψώνισα 5 ζευγάρια γόβες 12πόντες. Για τον απλούστατο λόγο ότι δεν κάνω τέτοιο lifestyle. Παρόλο που δουλεύω γενικά στον χώρο της μόδας και της ομορφιάς, δουλεύω από το σπίτι. Πρακτικά, αν δεν βγω βράδυ για ποτό, ας πούμε, ή αν δεν πάω σε ένα πιο καλό εστιατόριο για φαγητό ή κάτι τέτοιο, οι γόβες κάθονται και με κοιτάνε και τις κοιτάω και λέω τι όμορφες που είναι και τι ωραία παπούτσια που έχω. Οπότε γενικά να έχετε στο μυαλό σας. Σε περιόδους εκπτώσεων είναι πάρα πολύ βοηθητικό να φτιάξετε μία λίστα, όχι με συγκεκριμένα απαραίτητα πράγματα. Εννοείται ότι άμα έχετε κάτι συγκεκριμένο που το έχετε βάλει στο μάτι, σαφώς, αλλά να φτιάξετε μια λίστα με πράγματα που ξέρετε ότι λείπουν από την ντουλάπα σας. Π.χ. λευκά t-shirt, λευκά πουκάμισα, ένα συγκεκριμένο μαύρο φόρεμα ή μια καλή δερμάτινη τσάντα. Το οτιδήποτε. Και να μην μπαίνετε μέσα σε ένα κατάστημα και να παθαίνετε το παραλήρημα που νομίζω όλες παθαίνουμε. Και τρεις πάνω κάτω πανικόβλητη με 85 κομμάτια στα χέρια σου. Αυτό. Να το αποφεύγετε αυτό, γιατί ξέρω ότι δεν καταλήγει ποτέ καλά. Συνεχίζουμε λοιπόν με tip νούμερο 4. Όταν αγοράζεις κάτι, να ξεφορτώνεσαι κάτι άλλο. One in, one out, όπως λένε και στο χωριό μου σε άπτες στα ελληνικά. Κατά κύριο λόγο, θεωρώ ότι αυτό είναι πιο εύκολο να εφαρμοστεί όταν μιλάμε για λίγο πιο high-end πράγματα, από την άποψη ότι ξέρω ότι υπάρχουν πάρα πολλές κοπέλες εκεί έξω, που τους αρέσει και κάνουν συλλογή από πιο luxury τσάντες ή παπούτσια. Αλλά παρόλα αυτά μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιοδήποτε τύπου ρούχου και γενικά σε οποιαδήποτε ντουλάπα. Πάντα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι η ζωή και η καθημερινότητα αλλάζει. Εγώ πριν 6 χρόνια, 7, πότε είχαμε, το 2019 τέλος πάντων, πήγαινα κάθε μέρα στο γραφείο. Κατά συνέπεια, χρειαζόμουν πολύ περισσότερες τσάντες, χρειαζόμουν πολύ περισσότερα ρούχα, πολύ περισσότερα αξεσουάρ, γιατί μου άρεσε και να ντύνομαι και να φτιάχνουμε και τέτοια. Οπότε χρειαζόμουν πολύ περισσότερα και διαφορετικά. Δηλαδή, δεν φόραγα κάθε μέρα τζιν, δεν φόραγα κάθε μέρα αθλητικά, ήταν λίγο διαφορετικά. Πλέον που δουλεύω από το σπίτι, τα περισσότερα από αυτά τα ρούχα δεν τα χρησιμοποιώ. Οπότε δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να τα κρατήσω όλα στην ντουλάπα μου. Εννοείται ότι τα κομμάτια τα οποία λατρεύω και τα φοράω και συνεχίζω και κάθε μέρα και όταν βγαίνω έξω και δεν είναι απόλυτα για το συγκεκριμένο σκοπό που ήταν όταν ήμουν στη συγκεκριμένη δουλειά πριν 7 χρόνια. Εννοείται ότι τα κρατάω κανονικά. Παρ' όλα αυτά, όταν έχω κάτι στην ντουλάπα μου
4-5 χρόνια και ξαναλέω κοιταζόμαστε, δεν έχει κανένα νόημα να είναι εκεί και να πιάνει χώρο. Οπότε θα το δώσω, θα το χαρίσω, θα το πουλήσω ανάλογα τι είναι και μετά θα πάω να αγοράσω κάτι άλλο. Γενικά αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ να κρατάω την ντουλάπα μου σε μια ισορροπία και να μην ξεφεύγω. Εννοείται ότι πάντα υπάρχουν στιγμές που ξεφεύγω και με πιάνει αυτή η μανία ότι θα πάω και θα τα αγοράσω όλα. Ό,τι έχετε θα το αγοράσω. Αλλά γενικά με αυτόν τον τρόπο έχω καταφέρει να κρατήσει το πράγμα σε μια καλύτερη ισορροπία. Tip νούμερο 5. Ανακάλυψε καινούρια brands. Υπάρχουν άπειρα καταστήματα με ρούχα εκεί έξω. Υπάρχουν και πάρα πολλές ελληνικές εταιρείες που δυστυχώς είτε δεν τις ξέρουμε, είτε δεν τις έχουμε ανακαλύψει και συνεχίζουμε και πηγαίνουμε σε Ζάρα, Μαγαζάρα και αντίστοιχες αλυσίδες με ρούχα. Κάντε λίγο την προσπάθεια και βάλτε λίγο το effort να ανακαλύψετε καινούρια brand και θα δείτε ότι μπορεί να βρείτε κάτι που σας ταιριάζει από εκεί που δεν το περιμένετε. Εννοείται ότι μπορείτε να κοιτάξετε και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες ανάλογα το στυλ σας. Η Σκανδιναβία, ας πούμε, έχει καταπληκτικά brand για όσους τους αρέσει το πιο minimal, το πιο clean, πιο καθαρές γραμμές και ραφές. Η Ισπανία επίσης έχει καταπληκτικά brand και η Ισπανία έχει και καταπληκτικά δέρματα. Όπως και η Ιταλία αντίστοιχα. Οπότε γενικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανακαλύπτουμε, να προσπαθούμε να ανακαλύπτουμε καινούριες εταιρείες που υπάρχουν εκεί έξω και ειδικότερα μικρότερες επιχειρήσεις για να μπορούμε να τις στηρίζουμε κιόλας. Γιατί πιστέψτε με, αν δεν πάρετε το μπλουζάκι από το Zara, ο κύριος της Inditex δεν θα αλλάξει τίποτα στη ζωή του. Σε αντίθεση με μια μικρή επιχείρηση που αν πάτε και ψωνίσετε μπορεί να αλλάξουν πολλά πράγματα στη ζωή αυτού του ιδιοκτήτη και αυτού του ανθρώπου που κατά κύριο λόγο με κόπο έχτισε ό,τι έχτισε. Αυτό είναι και το θετικό μήνυμα της ημέρας. Συνεχίζω με tip νούμερο 6. Φτιάξε το λεγόμενο uniform, τη στολή της καθημερινότητας. Για παράδειγμα, το δικό μου uniform είναι jean, κάλτσα, ωραία, είναι jean και λευκό t-shirt. Και από εκεί και πέρα μπορείς να παίξεις με ό,τι θες. Εάν έχεις τα κομμάτια που ξέρεις ότι πάντα νιώθεις άνετα σε αυτά, ότι πάντα θα σου ταιριάξουν, ότι μπορείς να τα κάνεις ό,τι θες ανάλογα με την ώρα της ημέρας. Μετά το μόνο που σου μένει είναι κυριολεκτικά να βάλεις αξεσουάρ. Να βάλεις ένα μπουφανάκι, να βάλεις γυαλιά ηλίου καλή ώρα, να βάλεις σκουλαρίκια, κολλιέ, δαχτυλίδια, να βάλεις αθλητικό ή να βάλεις μπαλαρίνες, να βάλεις πουκάμισο. Γενικά, μπορείς να παίξεις με άπειρα πράγματα εάν έχεις το λεγόμενο uniform. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου όταν φτιάχνεις το uniform είναι, ξαναλέω, να νιώθεις άνετα μέσα σε αυτό. Εάν δεν νιώθεις άνετα και πάλι καταλήγεις αντί να φοράς εσύ το ρούχο, να σε φοράει. Δεν βολεύομαι. Ωραία. Καταλήγεις αντί να φοράς εσύ το ρούχο, να σε φοράει αυτό. Tip νούμερο 7. Πρέπει να ξέρεις τι έχεις στην ντουλάπα σου. Αυτό το λέει ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν ξέρει τι έχει στην ντουλάπα του και είναι πρόβλημα αυτό. Και θα σου πω γιατί είναι πρόβλημα. Γιατί πρέπει να κάνω declutter τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Γιατί επειδή, όπως είπα πριν, με πιάνουν κάτι shopping sprees που θέλω να αγοράσω όλο το μαγαζί, δεν χωράνε στην ντουλάπα μου. Κατά συνέπεια, θα μοιράσω σε συρταριέρες, θα μοιράσω στην αποθήκη, θα αλλάξω τα χειμωνιάτικα με τα καλοκαιρινά, θα τα βάλω σε κούτες. Ξεχνάω τι έχω, γιατί δεν τα βλέπω και είναι πρόβλημα αυτό, όπως καταλαβαίνεις. Οπότε, όταν ξέρεις την ντουλάπα σου από μέσα και απ' έξω, είναι πολύ πιο εύκολο και να ξέρεις τι σου λείπει και να ξέρεις τι πραγματικά χρειάζεσαι και να ξέρεις πού να επενδύσεις τα λεφτά σου και πώς να χρησιμοποιήσεις και να συνδυάζεις τα ρούχα σε καθημερινή βάση. Επίσης, κάτι που βοηθάει πάρα πολύ στο να μάθεις την ντουλάπα σου είναι να φτιάξεις μια μέρα που έχεις όρεξη και χρόνο, να κάτσεις, να βάλεις διάφορα ρούχα, να κοιτάς τον καθρέφτη και ό,τι σου αρέσει να το βγάλεις φωτογραφία και να φτιάξεις ένα φάκελο στο κινητό ή στον υπολογιστή σου που να το λες outfit. Οπότε, οποιαδήποτε στιγμή θέλεις έμπνευση για το πώς να ντυθείς και τι να βάλεις, έχεις δημιουργήσει κατά κάποιο τρόπο ένα mini Pinterest με τη δικιά σου ντουλάπα και με πράγματα που όντως έχεις. Γιατί αντικειμενικά το Pinterest πολλές φορές μπορεί να φαίνεται τέλεια και πας να τα βάλεις και είσαι σε μια πατάτα. Το ξέρω. Έχω εγκαταλείψει πλέον να προσπαθώ να κάνω recreate outfits από το Pinterest. Και τελευταίο tip, το οποίο θέλω λίγο έτσι να αναπτύξω σαν θέμα, αλλά νομίζω θέλω να το κάνω και ξεχωριστό βίντεο, είναι ότι να μην υποτιμάς το capsule wardrobe. Γιατί θέλω να το αναλύσω. Όπως είπα πριν, στο να φτιάξεις το δικό σου uniform, το capsule wardrobe στο κεφάλι μου έχει την ίδια λογική. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλές απόψεις και κατά κύριο λόγο τα τελευταία χρόνια με το quiet luxury και το clean girl και όλα αυτά που κυκλοφορούν, έχουμε καταλήξει να θεωρούμε ότι το capsule wardrobe είναι άσπρα, μαύρα, μπέζ, άντε κανένα τζιν και αυτό, μέχρι εκεί. Δεν είναι αυτό. Με τον ίδιο τρόπο που το uniform το δικό μου, που μπορεί να είναι ένα τζιν παντελόνι και ένα άσπρο t-shirt, μπορεί για κάποιον άλλο να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και να είναι, ας πούμε, ένα
ένα λουλουδάτο φόρεμα. Με την ίδια λογική λειτουργεί και το capsule wardrobe. Πρέπει να βγάζει νόημα για σένα και για την καθημερινότητά σου και για τη ζωή σου. Όπως έλεγα πριν για τις γόβες, ας πούμε, που πήγα και πήρα 5 ζευγάρια επειδή και μόνο τα βρήκα στις εκπτώσεις. Αντικειμενικά δεν ταιριάζουν. Αλλά σε μια κοπέλα, ας πούμε, που μπορεί να είναι δικηγόρος και να πηγαίνει στο γραφείο κάθε μέρα και να φοράει τα κούνια, θεωρούνται capsule wardrobe παπούτσια. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τη λογική μου, αλλά σε απλά λόγια θέλω να πω ότι πρέπει να ταιριάζουν σε αυτό που εσένα σ' αρέσει. Δηλαδή, εάν εσύ έχεις μία ντουλάπα που είναι όλη πολύχρωμη και πας και πάρεις, ας πούμε, τι να πω, ένα μαύρο δερμάτινο μπουφάν. Σκέτο μαύρο δερμάτινο μπουφάν. Το οποίο ξέρεις ότι δεν το βάλεις ποτέ, γιατί μέχρι και το χειμώνα μπορεί να φορά χρωματιστά ρούχα. Δεν θεωρείται capsule wardrobe. Δεν έχει νόημα. Μπορεί για κάποιον άλλον όντως να είναι capsule wardrobe το μαύρο δερμάτινο μπουφάν, αλλά για σένα να μην είναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν, όταν μιλάμε για capsule wardrobe και κάτι που ουσιαστικά σημαίνει ότι μπορείς να τα συνδυάσεις ό,τι έχεις με όλα τα άλλα, να βγάζει νόημα για σένα. Να σου αρέσει. Το να καταπιεστείς να μπει σε μια άσπρη μπες μαύρη ντουλάπα απλά και μόνο επειδή είναι το clinker και το quiet luxury της μόδας τα τελευταία 3 χρόνια, δεν βγάζει κανένα νόημα. Και ναι, μπορεί όντως τα άσπρα μαύρα μπέζ να συνδυάζονται όλα μεταξύ τους, αλλά ξαναλέω, αυτό δεν σημαίνει ότι βγάζουν νόημα για σένα, για το προσωπικό σου στυλ και για αυτό που σου αρέσει. Και για να κλείσω, και λογικά θα κάνω για το capsule wardrobe ένα ξεχωριστό βίντεο, αλλά για να κλείσω θα πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. 2 πράγματα. Πρώτον, εάν βλέπεις κάτι και δεν σου δημιουργεί πεταλούδες στο στομάχι τη στιγμή που το βλέπεις, μην το πάρεις. Δεν είναι trend. Και νούμερο 2, εάν βλέπεις κάτι, θες να το αγοράσεις αλλά δεν είσαι σίγουρη, δώσ' το 24 ώρες. Δώσ' 24 ώρες να το σκεφτείς και αν εξακολουθείς και το θες, αγόρασε το. Ελπίζω να σας βοήθησα με αυτά τα λίγα tips 8, δεν ξέρω, και τα bonus 9. Δεν ξέρω πόσα είπα. Μιλάω κατά από αυτά τα τελευταία 45 λεπτά οριακά. Παρ' όλα αυτά, σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Έχω κι άλλα. Έχω πάρα πολλά να πω και να μοιραστώ με το ίντερνετ. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να κάνετε like. Να μου αφήσετε ένα σχόλιο να μου πείτε αν ακολουθείτε ήδη κάποιο από αυτά τα tip ή αν έχετε άλλα tip να δώσετε. Γιατί κι εγώ τα λέω για να τα ακούω. Ξαναλέω, το είπα και στην αρχή του βίντεο. Αλλά να υπάρξει ένα connection εδώ πέρα με τα girlies του ελληνικού YouTube. Αυτά. Σας ευχαριστώ και θα λέμε στο επόμενο.